Ξεκινάμε με το πρώτο στάδιο, το οποίο είναι η αφαίρεση των κορδονιών. Βγάζουμε τα κορδόνια. Εφόσον αφαιρέσουμε το κορδόνι, ξεκινάμε να καθαρίσουμε καλά το άρβιλο με μία βούρτσα και δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στην περιοχή κάτω από το κορδόνι, στην περιοχή της γλώσσας δηλαδή, γιατί είναι το σημείο όπου συλλέγονται τα περισσότερα χώματα και μικρά χαλίκια. Και με την πάροδο του χρόνου, τα χαλίκια αυτά μπορεί να φθείρουν το δέρμα της αρβίλας σας. Οπότε καθαρίζουμε καλά. Αν το άρβιλο είναι πολύ λερωμένο και λασπωμένο, σε μία μικρή λεκάνη μπορούμε να βάλουμε λίγο ζεστό νερό με πράσινο σαπούνι και να καθαρίσουμε καλά το άρβιλο. Στη συνέχεια το αφήνουμε να στεγνώσει. Εφόσον έχουμε καθαρίσει το άρβιλο, παίρνουμε το βερνίκι Duetto Care, το ανοίγουμε και με το σφουγγαράκι εφαρμόζουμε με κυκλικές κινήσεις ένα λεπτό φιλμ, μία λεπτή επίστρωση ουσιαστικά